Οι προκηρύξεις είναι ένας τρόπος επικοινωνίας αυτών που δεν μπορούν να εμφανιστούν δημόσια και να μιλήσουν ανοιχτά σε μια συνέλευση για τις σκέψεις, τις ανησυχίες και τη στρατηγική τους, είτε γιατί είναι αναγκασμένοι να κρύβουν τα πρόσωπά τους λόγω της παράνομης δράσης τους, είτε γιατί βρίσκονται στη φυλακή εξαιτίας της. Όταν λοιπόν δεν έχεις τη δυνατότητα να μιλήσεις απευθείας με τον κόσμο, γράφεις μια προκήρυξη. Θεωρούμε ότι μία προκήρυξη αποτελεί ένα απόσπασμα μιας ευρύτερης συζήτησης που δεν τελειώνει, αλλά ξεκινά με την ανάγνωσή της. Έτσι, οι εραστές της λεπτομέρειας είναι καταδικασμένοι να πνιγούν μέσα στις λεπτομέρειες χωρίς να πιάσουν το νόημα μιας ανάληψης ευθύνης. Διαβάζοντας κανείς τις προκηρύξεις, αντιλαμβάνεται την εξέλιξη της σκέψης που τροφοδοτεί τις επιθέσεις της συνωμοσίας πυρήνων της φωτιάς, αλλά παράλληλα μπορεί να εντοπίσει τα κενά, τις ελλείψεις και τις αντιφάσεις που προκύπτουν μέσα σε αυτή τη διαδικασία. Αυτή η έκρηξη, αυτός ο καταστροφικός αμοραλισμός της νεολαίας, το μίσος για τις συνθήκες ζωής και τα διέξοδά της έφτασε παντού. Αυτός ο ανεστραμμένος μηδενισμός αξιών έβαψε με μελανά χρώματα την κοινωνική ηθική και τις οθόνες των σπιτιών, φέρνοντας την ηχό της σύγκρουσης παντού. Θα θυμόμαστε πάντα τις χιλιάδες κουκούλες, τις ανεξέλεγκτες φωτιές, τα βλέμματα που αντανακλούσαν πιο ζωντανά από ποτέ, αφού το μίσος και η θλίψη επηρέαζε τα πάντα. Και θα θυμόμαστε ακόμα πως ο άνεμος σφύριζε διαφορετικά πάνω από τα κτίρια της κυβέρνησης. Θα σας ενημερώσουμε ότι πριν από λίγα λεπτά λοιπόν σημειώθηκε έκρηξη στα γραφεία της Χρυσής Αυγής στην οδό Σοκράτους. Άγνωστοι με τηλεφώνημά τους στην Ελευθεροτυπία στις 8 και 25 είχαν δώσει χρονικό περιθώριο 25 λεπτά για την έκρηξη της βόμβας. Αυτό έγινε με αποτέλεσμα να έχουν προκληθεί υλικές ζημιές στο κτίριο, από όσο μπορούμε να δούμε, όχι ιδιαίτερα σημαντικές, αλλά ήταν ένα χτύπημα στην καρδιά της Αθήνας και όπως καταλαβαίνετε αναστάτωσε όλο το κέντρο. Ανεξαρτήτως φυλετικής και ταξικής καταγωγής, μπορεί να είσαι δουλοπρεπής και υποτακτικός ή αρνητής και επαναστάτης. Οι σύντροφοι και οι εχθροί μας ανήκουν σε όλες τις φυλές και σε όλες τις τάξεις. Δεν έχουμε καμία de facto συμπάθεια ή αντιπάθεια σε άτομα λόγω μόνο της φυλής ή της ταξικής τους θέσης. Τα κριτήρια που καθορίζουν τον επαναστάτη είναι η αντίληψη και η συνείδησή του, οι επιλογές και οι αρνήσεις του. Και τέλος, η συνολική ρήξη με το σύστημα. Έτσι, οι ατομικές επιλογές που καθορίζεις εσύ και όχι οι απαρχαιωμένοι συστημικοί διαχωρισμοί, σε κάνουν αυτό που θες να γίνεις. Με δύο ελεγχόμενες εκρήξεις, πυροτεχνουργοί εξουδετερώνουν τα δύο δέματα βόμβες που εντοπίστηκαν στον εμπορευματικό σταθμό του αεροδρομίου Ελευθέριος Βενιζέλος. Καλό μεσημέρι. Ένας εκρηκτικός μηχανισμός εξεράγει 20 λεπτά πριν από τις 12 και έγιναν και δύο ελεγχόμενες εκρήξεις. Σίδερα λιώνουν, φλόγες γυαλίζουν, εδώ στο σπουμένεται. Στον δρόμο κάποιος ψιθυρίζει μια φωνή και μια ζωή που κλαίγεται. Η πόλη καίγεται, η πόλη καίγεται, η πόλη καίγεται. Αυτός είναι ο λόγος που συχνά χρησιμοποιούμε τον όρο του επαναστατικού τερορισμού, θεωρώντας πως απέναντι στον δρόμο που ασκούν οι από πάνω με τους πολέμους, τη φτώχεια, τα εργατικά ατυχήματα, την αστυνομία, τις φυλακές, πρέπει να υπάρχει και η απάντηση του τρόμου από τους από κάτω. Και όσο και αν η αντάρτικη βία ενός εκρηκτικού μηχανισμού ή μιας πολιτικής εκτέλεσης δεν συγκρίνεται με τις γενοκτονίες και τις δολοφονίες των κρατιστών, παρόλα αυτά είναι μια μικρή μεταφορά του τρόμου στο αντίπαλο στρατόπεδο. Το
Το γεγονός ότι όλα αυτά τα καθάρματα που διαφεντεύουν τις ζωές μας είναι υποχρεωμένα να κυκλοφορούν μέσα σε θωρακισμένα αυτοκίνητα, με μικρούς στρατούς συνοδείας, ακόμα και κατά τη διάρκεια μιας εξόδου διασκέδασης, είναι το ελάχιστο αντίτιμο για τον κόσμο που έχουν κατασκευάσει να κυβερνάνε. Εμείς ως επαναστάτες έχουμε γνωρίσει την απώλεια του θανάτου συντρόφων μας, την αιχμαλωσία των αδερφών μας στις φυλακές, το ανθρωποκυνηγητό των διοκτών μας, και τώρα είναι καιρός ο πόνος και η αγωνία να αλλάξουν στρατόπεδο. Ο επαναστατικός τερορισμός συμβάλλει με τον τρόπο του σε αυτή την κατεύθυνση και προωθεί την επαναστατική υπόθεση. Η πόλη καίγεται, η πόλη καίγεται, η πόλη καίγεται! Τρέξαμε αμέσως μπροστά για να αγγίξουμε αυτή τη στιγμή. Κάναμε χρόνια να φτιάξουμε φως. Εδώ τρέξαμε αμέσως μπροστά για να αγγίξουμε αυτή τη γιορτή. Κάναμε χρόνια να φτιάξουμε φως. Δεν είναι όλοι οι εγκληματίες ένοχοι, ούτε οι δικαστές αθώοι. Ακόμη κι αν υπάρχει μια μικρή μειοψηφία δικαστών που δεν λαδώνεται, δεν υποκλίνεται στους πολιτικούς προϊστάμενούς της, δεν δέχεται τα διαβιβαστικά της ασφάλειας ως προμελετημένες αποφάσεις, πρέπει να γνωρίζει πως χωρίς ελευθερία δεν υπάρχει δικαιοσύνη. Ακόμη και οι ίδιοι, μόνο και μόνο μέσα από τη θέση και το αξίωμά τους, υπηρετούν ένα καταπιεστικό και ανελεύθερο σύστημα και γι' αυτό συγκαταλέγονται στους εχθρούς της ελευθερίας. Αγάπα τον κίνδυνο. Τι είναι πιο δύσκολο? Αυτό θέλω. Ποιο δρόμο θα πάρεις? Το πιο κακοτράχαλο ανήφορο. Να αγαπάς την ευθύνη. Μη ζητάς φίλους, να ζητάς συντρόφους. Μη ρωτάς θα νικήσουμε, θα νικηθούμε, απλά πολέμα.